Χαίρετε! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε και θα σας εξηγήσουμε πώς κάνουμε τις βίντεο παραγωγές μας. Τις πρώτες φορές που θέλαμε να κάνουμε ένα βίντεο κλιπ για να δείξουμε αρχικά τη δουλειά μας, πριν ξεκινήσουμε επίσημα το κανάλι στο YouTube, είχαμε προσλάβει κάποιους επαγγελματίες βιντεογράφους, με τους οποίους συνεργαστήκαμε για τα πρώτα και δεύτερα βίντεο, αλλά μετά επειδή ταξιδεύαμε και αλλάζαμε συνεχώς περιοχές, δεν μπορούσαμε να έχουμε μία μόνιμη συνεργασία και έτσι αποφασίσαμε να αγοράσουμε κάποιον εξοπλισμό και να ξεκινήσουμε να κάνουμε μόνοι μας τα βίντεο. Συνήθως για να βρούμε την τοποθεσία κάνουμε brainstorming, σκεφτόμαστε τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε αφού έχουμε επιλέξει το κομμάτι το οποίο διασκευάζουμε και μετά σκεφτόμαστε τι θα ταιριάξει περισσότερο και το μακιγιάζ και το styling, όλα αυτά τα κάνουμε μόνοι μας. Γιάννη, γύρνα λίγο μπροστά να σου δοκιμάσω τα γυαλιά για τα παιδιά, θέλω να δω λιγάκι πώς είναι. Για γύρνα. Ναι, μια χαρά, σου πάνε πολύ. Ωραία. Πιστεύω θα κάνουν σε όλους. Βίντεο βγάζεις βρε. Είμαστε αυτοδιδάκτοι με την έννοια ότι δεν πήγαμε σε κάποια σχολή ή κάτι τέτοιο, αλλά έχουμε αφιερώσει αρκετές ώρες διαβάσματος, βλέποντας tutorials στο YouTube. Υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο εκεί έξω για να μάθει κανείς οτιδήποτε θέλει και οι τεχνικές του βίντεο είναι ένα από αυτά. Τα καθήκοντα είναι μοιρασμένα 50-50. Το μισό το κομμάτι το αναλαμβάνει ο Γιάννης και το άλλο μισό εγώ. Κάποια πράγματα είναι πιο τεχνικής φύσεως και το μυαλό μου τα καταφέρνει καλύτερα. Κάποια πράγματα είναι πιο καλλιτεχνικής φύσεως και τα καταφέρνει το μυαλό της Βάσης καλύτερα. Έχουμε μοιράσει σχεδόν τέλεια τις αρμοδιότητες, αλλά στα λίγα πράγματα που πρέπει να συνεργαστούμε δημιουργούνται οι τριβές. Εντάξει, δεν γίνεται να μην υπάρχουν κάποιες τριβές, κάτι θα δημιουργηθεί. Δεν ήταν ωραίο, Γιάννη? Θα είναι slow motion. Slow motion, ταλαιπώρια θα είναι. Τα μαλλιά σου, πετάνε, μια ζωή. Απ' την άλλη πετάνε. Όχι Γιάννη, το βάζεις και χαλάς σακάκι, αγάπη μου. Πρόσεχε τα όλα. Παιδί μου. Αν είχες εκπαιδευτεί τόσα χρόνια με τα ρούχα σου, δεν θα έχεις τέτοιο πρόβλημα. Εκεί κοίτα. Εκεί. Ωραία, δεν πειράζει έτσι. Τι να κάνουμε. Επειδή πολλές φορές μας έχετε ρωτήσει ποιος μας βγάζει βίντεο όταν είμαστε και οι δύο μαζί, δεν έχουμε κάποιον να μας βγάζει βίντεο. Αυτό που κάνουμε είναι στείλουμε ένα τρίποδο μακριά από μας, στα σημεία στα οποία θέλουμε και μετά ζουμάρουμε ψηφιακά στο μοντάζ. Και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα πλάνα αναλαμβάνω να κάνω εγώ το βίντεο της Βάσιας και όταν βλέπετε εμένα το κάνει η Βάσια, ναι. Τραβάει εμένα. Το μοντάζ επίσης το κάνουμε εμείς, χρησιμοποιούμε το Premiere Pro σαν πρόγραμμα μοντάζ. Τι συμβαίνει τότε? Συνήθως πετάω εγώ το drone, όχι συνήθως, πάντα εγώ πετάω το drone, αλλά παίρνω τη τηλεκατεύθυνση, τη βάζω κάπως στα πλήκτρα του πιάνου, κάνω τα χέρια μου έτσι όταν πετάω να μοιάζει ότι παίζω πιάνο και κοιτάω όσο μπορώ περισσότερο μια το drone, μια το κάνω πως κάνω act, ναι. Ότι όλα καλά. Θα ήταν πολύ ωραία να είχαμε ένα crew, δυστυχώς δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα για κάτι τέτοιο και προσπαθούμε να τα κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερα οι δυο μας. Σίγουρα, αν είχαμε ένα crew από επαγγελματίες. Καλά, και όταν θα υπάρχει η δυνατότητα, επειδή είμαστε αρκετά control freaks, πάντα θα προσπαθούμε να βρούμε ανθρώπους που εμπιστευόμαστε και θα θέλαμε να κάνουν τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς το έχουμε σκεφτεί εμείς. Να κινείται και η αισθητική μας σε ίδια επίπεδα. Φυσικά. Και αν υπήρχαν καλύτερες ιδέες και θεωρούσαμε ότι υπάρχουν καλύτερες ιδέες, βεβαίως και να τις ακούσουμε, να τις συζητήσουμε και να γίνουν. Δεν είναι ότι θα πιέζαμε κάποιον επαγγελματία να μην κάνει αυτό που θέλει γιατί εμείς έτσι και έχουμε πείσμα. Το βασικότερο απ' όλα είναι η κάμερα. Έχουμε μια Sony A7 Mark III. Από εκεί και πέρα έχουμε 2-3 φακούς. Αναλόγως τη χρήση και τα πλάνα που θέλουμε να πάρουμε, χρησιμοποιούμε τον εκάστοτε φακό. Έχουμε έναν 85. Έχουμε ένα zoom lens 28-70, πάλι Sony. Έχουμε έναν vintage φακό ρώσικο, Helios λέγεται M42, για πιο καλλιτεχνικές και αρτιστικά πολύ ωραία απόψεις. ατμόσφαιρα δίνει αυτός ο φακός, ναι. Από εκεί και πέρα έχουμε φώτα, κάποια φώτα, softbox, ανακλαστήρες, green screen, μικρόφωνο. Ναι, καινούργιο απόκτημα το green screen. Ναι. Για τη σταθεροποίηση έχουμε ένα gimbal της DJI, το Ronin SC.
και έχουμε ένα drone, το Mavic Pro, για όλα τα εναέρια. Αυτός είναι όλος και όλος ο εξοπλισμός μας. Ένα MacBook, έναν υπολογιστή για το μοντάζ, ένα μικρόφωνο πυκνοτικό με το οποίο ηχογραφούμε και τη μουσική αλλά και αυτά τα βίντεο που βλέπετε. Τι άλλο? Πατέντες. Από εκεί και πέρα πολλές πατέντες, δηλαδή τώρα δεν φαίνονται στην κάμερα, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2-3 ήδη. Ξεκινάμε από το κομμάτι που μας παίρνει η σκέψη του κομματιού μία μέρα. Συνήθως το βράδυ αυτής της μέρας ξεκινάει ο Γιάννης να φτιάχνει τη διασκευή. Είμαι νυχτερινός γενικά. Είναι νυχτερινός τύπος. Εγώ το πρωί το ακούω, το μελετάω, μέσα στην ημέρα γράφουμε τη φωνή, κάνουμε κάποιες αλλαγές αν μας αρέσει κάτι ή όχι. Και την τέταρτη μέρα συνήθως γυρνάμε το βίντεο, έχουμε σκεφτεί το styling κτλ. Γυρνάμε το βίντεο, κάνουμε μοντάζ. Οπότε περίπου για να δείτε το βίντεο κάθε Κυριακή, ξεκινάμε από τη Δευτέρα την προηγούμενη. Άρα θέλουμε γύρω στις 6 με 7 μέρες για κάθε βίντεο. Αν όλα πάνε καλά και είναι όλα γρήγορα, την Πέμπτη μπορεί να έχουμε τελειώσει. Αλλιώς μπορεί να τρέχουμε μέχρι και το Σάββατο. Συνήθως κάποιος ρίχνει από τους δυο μας την ιδέα και ο άλλος ενθουσιάζεται. Δηλαδή δεν έχουμε φτάσει ποτέ σε ένα σημείο που να λέμε «Α, έχω αυτή την ιδέα» και ο Γιάννης να πει «Δεν θέλω καθόλου να το κάνουμε». Δεν γίνεται ποτέ αυτό. Το μόνο που μπορεί να γίνει είναι μια ιδέα που είναι πάρα πολύ φαντασμαγορική και δύσκολη. Ο Γιάννης να γκρινιάξει γιατί πρέπει να σκεφτεί το πώς θα συμβεί και πώς θα γίνει. Συνήθως γκρινιάζω εγώ πρώτος. Ναι. Συνήθως γκρινιάζει. Βασικά πάντα γκρινιάζω. Όχι μόνο για τα βίντεο, για όλα. Να κάνω λίγο γκρίνια να δουν πώς είναι. Όχι, δεν χρειάζεται να το Έλα ρε βα. Άσε με να κάνω λίγο γκρίνια. Δεν έχουμε να δώσουμε καμία συμβουλή απολύτως, γιατί οι κρίσεις που παθαίνουμε είναι πολύ μεγάλες και πραγματικά θέλουμε εμείς κάποιες συμβουλές για να σώσουμε τους εαυτούς μας. Αν ρωτάτε και αν θέλετε να μάθετε αν υπάρχουν κρίσεις στα βίντεό μας, φυσικά και υπάρχουν κρίσεις, από το να έχει ξεχαστεί να φορτιστεί η κάμερα από το βράδυ και έτσι να έχουμε μόνο 35% μπαταρία. Γενικά όταν καταπιανόμαστε με κάτι καινούριο, επειδή δεν υπάρχει γνώση, συνήθως υπάρχουν νεύρα, άγχος, στρες και φυσικά διαμάχες. Παράγοντας που συμβαίνει αυτό είναι ότι με το που μάθουμε και κατακτήσουμε το know-how για κάτι, θέλουμε να εξελιχθούμε περισσότερο και αρχίζουμε και αφιερώνουμε χρόνο σε καινούργιες τεχνικές, καινούργιες ιδέες, καινούργιες υλοποιήσεις από διάφορα πράγματα που βρίσκουμε online, τα οποία δημιουργούν φυσικά stressful καταστάσεις. 1, 2, 3. Δεν περπατούσα. Έφυγες πολύ γρήγορα, πρέπει να περπατάω ήδη όταν φύγεις. Wait, one second. 1, 2, 3. Φεύγεις και πρέπει να περπατάω, θα μείνεις μαζί μου, πάμε μαζί. Τι έκανες? Δεν μου πες να ξεκινήσω, δεν περπατούσαμε ήδη. Οκ. Έχεις ξεκάθαρα μια αντίληψη του πώς θα γίνει το βίντεο, την οποία δεν έχεις μοιραστεί μαζί μου, δεν ξέρω, δεν ξέρεις. Έχουμε πει, αν με άκουγες... Είμαι στο αυτοκίνητο πίσω εγώ και πάει το αυτοκίνητο, σε πίστα, τρέχει. Πού πάμε ρε παιδιά. Μία από όλες τις φορές να με άκουγες, το έχω πει 15, αλλά αυτή τη φορά θέλεις άκου. Θα μιλάμε, θα φαινόμαστε εμείς πάρα πολύ λίγο εδώ και θα μπαίνουν πάρα πολλά πλάνα από αυτά που έχουμε κάνει. Έχουμε χιλιάδες ώρες βίντεο. Θα τα δείξουμε όλα. Κατάλαβες? Αν θέλετε να δείτε και το αποτέλεσμα όλων αυτών, αν ακόμα δεν έχετε δει βίντεό μας, μπορείτε να πάτε στο επόμενο βίντεο που βγαίνει εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα σας δούμε την επόμενη Κυριακή. Από εμάς, γεια σας!